Ο απλός κόσμος συνεχίζει να σχηματίζει ουρές έξω από το ναό που έχει τεθεί σε προσκύνημα η σωρός του Βασίλη Καρά. Και Αντώνη Τσολναρά, όλοι από το πρωί έχουν να σας πούν για ένα κομμάτι της ζωής τους που συνοδεύτηκε από τα τραγούδια του Βασίλη Καρά. Και δεν μπορούσε να είναι και διαφορετικό ένα αναπόσπαστο κομμάτι σε όλη αυτή τη διαδρομή του Βασίλη Καρά. Εδώ πρέπει να σου πω ότι άνθρωποι από κάθε γωνιά της Ελλάδας αλλά και από το εξωτερικό σειραίουν εδώ μέχρι και αυτή τη στιγμή στον Ιερό Ναό της Αγίας Σοφίας, έτσι ώστε να πούν το τελευταίο αντίο στο Βασίλη Καρά. Η σωρός του σπουδαίου Έλληνα καλλιτέχνη έχει τεθεί σε λαϊκό προσκύνημα από τις 10 η ώρα το πρωί. Ωστόσο, έχει δοθεί και μια νέα παράταση, μια μεγάλη παράταση μέχρι τις 9 το βράδυ, διότι βλέπετε ποια είναι η εικόνα εδώ και αρκετές ώρες. Δεκάδες, εκατοντάδες μάλλον απλοί πολίτες, φίλοι, συγγενείς σπέβδουν εδώ για να αποχαιρετήσουν το Βασίλη Καρά. Είναι εικόνες δηλαδή που βλέπουμε από πολύ νωρίς το πρωί και συγκεκριμένα από τις 8. Οι στιγμές μην ήταν πραγματικά ιδιαίτερα συγκινητικές. Ο κόσμος που συγκεντρώθηκε εδώ φώναξε αθάνατος. Σηκώθηκε και ένα πλακάτ το οποίο ανέγραφε Βασίλη Καρά, σε αγαπάμε, καλό παράδεισο. Μαζί με τις επιτυχίες φυσικά όλοι είχαν να μοιραστούν και μια ιστορία που τους συνδέει με τα τραγούδια του Βασίλη Καρά. Όλοι μαζί τραγουδούσαν τα τραγούδια του λίγο πριν μπουν μέσα στην εκκλησία. Άνθρωποι κάθε ηλικία οι οποίοι ήρθαν εδώ έτσι ώστε να αφήσουν και ένα λουλούδι στη μνήμη του. Όπως μας είπαν ότι μαζί με την απώλεια του Βασίλη Καρά, μαζί με το θάνατο του Βασίλη Καρά, πέθανε και ένα κομμάτι της εφηβείας τους. Αυτή την ώρα είναι σε εξέλιξη εξώδιο σε ακολουθία. Το παρόν βέβαια να σου πω ότι δίνουν και πολιτικά πρόσωπα αλλά και καλλιτέχνες. Μεταξύ αυτών ο Γιάννης Ουγανέλης, ο Αχιλέας Μπέος, ο Σταύρος Καλαφάτης, ο Κωνσταντίνος Ζέρβας. Σε λίγο θα εκφωνηθεί και ο επικίδιος από τον καλλιτεχνικό διευθυντή της Ορχήστρας Νέων Ελλάδος, τον Ευάγγελο Αραμπατζή, και αύριο, όπως είδαμε και στο βίντεο, θα οδηγηθεί στην τελευταία του κατοικία στο Κοκκινοχώρι Καβάλας στις 12 το μεσημέρι. Ένας καλλιτέχνης, Αντώνη Τσολναρά, που δεν είχε απογοητεύσει ποτέ τους θαυμαστές του. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ.